στήριξή τους σε δεκάδες οικογένειες στην Ελλάδα που υποφέρουν αυτές τις γιορτινές μέρες συμπαραστέκονται έμπρακτα οι Κύπροι πολίτες. Η πρωτοβουλία Πανελλήνιας Αλληλεγγύης μάζεψε ρούχα, τρόφιμα και παιχνίδια τα οποία θα σταλούν σε οικογένειες στην Αθήνα. Αθρώα ήταν η προσέλευση πολιτών οι οποίοι έδωσαν απλόχερα τρόφιμα, ρούχα και παιχνίδια ώστε να βοηθήσουν δεκάδες οικογένειες στην Ελλάδα που αυτές τις γιορτινές μέρες υποφέρουν λόγω της οικονομικής κρίσης. Πολίτες προσέφεραν στην πρωτοβουλία Πανελλήνιας Αλληλεγγύης στο περίπτερο που στήθηκε στην πλατεία Γρηγόρη Αυξεντίου ήδη πρώτης ανάγκης. Κάνουμε ακόμα μια φορά έκκληση στον κόσμο να έρθει να φέρει τρόφιμα, δηλαδή όσπρια, ξηρά τροφή, κονσέρβες, ρούχα και παιχνίδια. Όλα αυτά θα σταλούν στην Πανελλήνια Ένωση Φίλων των Πολυτέκνων. Εμείς θα τους τα στείλουμε και από εκεί θα τα διανέμουν αυτοί στις πολυτέκνες οικογένειες. Αυτές τις μέρες της αγάπης είναι καθήκον και υποχρέωσή μας να συνδράμουμε στους συνανθρώπους μας, στους αδερφούς μας καλύτερα που δυσκολεύονται όχι μόνο για τα απαραίτητα αλλά ακόμα και για την ίδια την επιβίωσή τους. Είναι και πατριωτικό το καθήκον μας. 2 εμπορευματοκιβώτια με τρόφιμα, ρούχα και παιχνίδια θα σταλούν στην Αθήνα. Στην απόψινή